Λοιπόν, αυτό φυσικά είναι ένα μηχανάκι που σκράμπλερ δεν είναι, στο χώμα δεν θα πάει. Θα μου πείτε πώς το φέραμε εμείς μέχρι εδώ πέρα που προφανώς είναι χώματα και λεώνες. Ό,τι έχει ρόδες κυλάει. Και οι ρόδες κυλάνε και πάνε. Άμα του βάλεις δε και χωμάτινα λάστιχα, θα πάει και λίγο μακρύτερα, θα περάσει και μια λάσπη. Όμως, το όνομα το συγκεκριμένο που μας το δίνει η Ducati στα μέσα της δεκαετίας του 10, δηλαδή 15 περίπου, μας το δίνει ως Scrambler, έρχεται από τη δεκαετία του 60, όπου το Ducati Diana μετονομάζεται σε Scrambler 125, 250, 350, 450 κυβικά, μια πάρα πολύ ωραία ιστορία, την οποία θα αφηγηθούμε σε αυτό το Garage Episode, γιατί μπορεί αυτό το μηχανάκι να είναι ένα Ducati με καϊάμπα, αναρτήσεις, ναι, αλλά η ιστορία του είναι ένα κομμάτι σημαντικό της ιστορίας της Ducati. Ωραία. Εάν δεν έχετε δει το review το κανονικό, θα σας κάνω μια περίληψη. Πρόκειται για ένα μηχανάκι επαιτειακό 50 ετών από την εποχή του πραγματικού του Ducati του Scrambler. Είναι ένα μηχανάκι φτωχό, δηλαδή οι αναρτήσεις του δεν τις λες ας πούμε και wow. Τα φρένα του αν και Brembo είναι παλαιικά, με το τότε ABS, με σπογκώδη αίσθηση στη μανέτα, είναι κάπως. Από εκεί και πέρα κάτι ωραίες στιγμές. Έχει δηλαδή την μπακλαβαδωτή της σέλα με το Ducati το τυπικό, το λογότυπο που θυμίζει μόλα 7,5 και τέτοια μηχανάκια. Το όργανο του είναι λίγο στο πουθενά, δεξιά, it's Vine Klein Mine. Γενικότερα είναι μια μηχανή ταπεινή. Παρόλα αυτά είναι ένα ελαφρύ μηχανάκι, 170 κιλά χωρίς τα υγρά του, το οποίο σημαίνει ότι οποιοσδήποτε θα καθίσει πολύ εύκολα, πολύ άνετα πάνω να το οδηγήσει. Η υποδύναμή του είναι ακόμα πιο ταπεινή, δηλαδή να το πω σε απλά ελληνικά, το μηχανάκι σέρνεται, 75 άλογα στους 8.250 στροφές, 68 NM στις 5.750, έχει ένα κυβότιο 6 ταχυτήτων, τυπικό Ducati κινητήρα V2 αερόψυχτο, L2 δηλαδή, με τη διαφοροποίηση ότι έχει ένα ψυγιάκι λαδιού από εδώ, το οποίο είναι καλό γιατί ψύχει αρκετά καλά το λάδι. Φερόμενο μέρος του πλαισίου ο κινητήρας όπως πάντα, βλέπετε ότι εδώ δεν υπάρχει πλαίσιο, βλέπετε τη σκάλα, εδώ κόβει, δεν υπάρχει, άρα για να γίνει αυτή η δεσιά είναι ο κινητήρας που τα κρατάει, είναι δηλαδή το μοτέρ φερόμενο μέρος του πλαισίου. Ένα ωραίο ψαλιδάκι έτσι αξιοπρεπές, γενικά ένα μηχανάκι φιλικό για τον οποιοδήποτε να πάει μία βόλτα. Ως εκεί, είτε είναι άντρας είτε είναι γυναίκα, είναι ένα φιλικό και εύκολο μηχανάκι. Πάμε τώρα στο θέμα μας. Νομίζω ότι είναι η πρώτη φορά που κάνω βίντεο κάπως έτσι, καθισμένο σε ένα μπεντένι απάνω με το μηχανάκι στα πόδια, αλλά πιστεύω ότι έχει το αίσθημα. Είναι και μια κότα που κάνει τα αυγό παραπέρα και κάνει κοκό, έχει το αίσθημα. Λοιπόν, αυτό είναι το αληθινό το Scrambler. Το συγκεκριμένο είναι δεύτερη γενιά Scrambler, είναι 350, δεν είναι ντέσμο δηλαδή. Είναι ένα μηχανάκι πανέμορφο, το οποίο τι σχέση έχει με αυτό που ονομάζει σήμερα η Ducati Scrambler. Είναι και τα δύο Ducati. Κατά τα άλλα προφανώς δεν έχει καμία σχέση ο κινητήρας, ένα μονοκύλινδρο με ένα V2 δεν έχει σχέση. Αυτό είναι ένα ελαφρύ μηχανάκι, είναι ένα μηχανάκι το οποίο είναι ξεκάθαρα με χωμάτινο προορισμό. Εκείνη την εποχή φτιάχτηκε
ξεκάθαρα για να επιτεθεί στα BSA που ήταν κυρίως στο χώμα εκείνη την περίοδο στα 60's. Είναι ένα μηχανάκι που, αν και επισήμως ξεκινάει την καριέρα του το 1966, υπάρχει και από πιο πριν σαν ιδέα. Αν και ουσιαστικά τα Ducati τα Scrambler είναι 1966-1974. Η πρώτη γενιά από το 1966 έως το 1967 λεγόταν ουσιαστικά Ducati Diana. Αυτά πήγαν στις Ηνωμένες Πολιτείες και μετατράπηκαν σε flat track, σε Scrambler κλπ. Έτσι λοιπόν μετά τα φτιάξανε έτοιμα για αυτή τη δουλειά και ξεφύγαν από τον κυβισμό των 250 κυβικών που είχε η πρώτη γενιά και πήγαν από το 67-68 στα 350 κυβικά, έτσι, και εν συνεχεία η δεύτερη γενιά είχε τα πάντα. Είχε 125, είχε 250, είχε 350 και το σημαντικότερο είχε και 450 με κινητήρα Desmo. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτές λοιπόν οι μοτοσικλέτες καλέστησαν να αντιμετωπίσουν ουσιαστικά το BSA το Victor και το έκαναν με μια σχετική επιτυχία. Αναπτύχθηκαν παραπάνω, γίνανε RT3,5, RT350, πάντα με Desmo αυτή τη φορά κινητήρα, και είχαν μάλιστα και 36 αλογάκια, τα οποία ήταν αρκετά. Αυτό είναι πιο αδύναμο, είναι στα 24 άλογα, έτσι. Λοιπόν, χιλιάδες τέτοια μηχανάκια φύγαν για τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Χαρακτηριστικό είναι ότι μόνο αυτό που έχουμε μπροστά μας φτιάχτηκε σε 10.000 κομμάτια. Μόνο αυτό που έχουμε μπροστά μας. Άρα ήταν για τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, για τις οποίες και φτιάχτηκε άλλωστε, ένα άκρος πετυχημένο μηχανάκι που έβαλε την Ducati στο παιχνίδι. Ας δούμε λοιπόν αυτό το μηχανάκι σε λεπτομέρειες. Καταρχήν είναι ένα αρκετά καλά εξοπλισμένο μηχανάκι. Είναι ένα μηχανάκι το οποίο για την εποχή του έχει αρκετά. Ωραία, είναι ένα 350 Scrambler του 1971, δηλαδή δεύτερη γενιά. Έχει την πεταλουδίτσα για να σφίγγει το τιμόνι, εδώ, τη βλέπετε, το σφίγγω και το τιμόνι γίνεται πολύ σφιχτό, είναι κάτι σαν στραμπιλιζατέρ δηλαδή. Έχει δύο ρολόγια της SEV, έτσι, ένα ταχύμετρο και ένα στροφόμετρο. Έχει το φωτάκι του με καρφί εδώ διακόπτη, ωραία. Έχει βαλιτσάκι για εργαλεία, για οτιδήποτε άλλο θέλουμε. Έχει πατητήρες για τον δεύτερο αναβάτη, ωραία. Έχει πλαϊνό stand εδώ. Να πω ότι εκείνη την εποχή συνηθιζόταν να έχουν δύο πλαϊνά stand οι μοτοσυκλέτες, απλά επειδή εδώ είναι η εξάτμιση, έχει μόνο από εδώ. Έχει φυσικά εκκίνηση μόνο με μανιβέλα, δεν υπάρχει μίζα σε αυτή τη μοτοσυκλέτα, και φυσικά έχει αυτό το κοσμοτέχνημα, το κομψοτέχνημα που έχει για τάπα της βενζίνης. Λοιπόν, είναι μια πάρα πολύ καλή και καλά εξοπλισμένη μοτοσυκλέτα. Η θέση οδήγησής της είναι πάρα πολύ άνετη, βλέπετε, οδηγάω λεβέντικα και όντας και Scrambler μπορώ να οδηγήσω άνετα και όρθιος, δεν σηκώνομαι εντελώς γιατί δεν θα φαίνομαι στην κάμερα. Και προσέξτε τώρα, τα φρένα του είναι εξαιρετικά. Έχει αεριζόμενο ταμπούρο μπροστά, μπρος-πίσω αεριζόμενο, με αρκετά παχύ πυρούνι που περνάει από οποιαδήποτε ανομαλία του εδάφους. Πίσω έχει ένα κανονικό ταμπουράκι, μια χαρά και όμορφα. Προσέξτε τώρα, τι γίνεται. Θα παρατηρήσετε ότι αυτό εδώ δεν είναι λευγές ταχυτήτων, είναι το φρένο. Εκείνη την εποχή όλα τα Ducati αλλά και πάρα πολλές μοτοσυκλέτες, οι πιο πολλές πριν από τα 70's και στα 70's μέχρι το 72-73, λειτουργούσαν κάπως έτσι. Είχαν από την αριστερή πλευρά το φρένο και από την δεξιά πλευρά τον λευγέ των ταχυτήτων. Ο λευγές των ταχυτήτων ήταν με την πρώτη πάνω και τις άλλες κάτω. Όπως δηλαδή σήμερα είναι οι αγωνιστικές μοτοσυκλέτες και όπως πιστεύουν οι κατασκευαστές ότι δεν υπάρχει κανένας λόγος να τα έχετε εσείς με την πρώτη πάνω και τις άλλες κάτω. Έτσι είναι η ζωή, σκληρή και άπονη. Ας δούμε λοιπόν τώρα τον κινητήρα. Ο κινητήρας είναι 336 κυβικά, αερόψυχτος, τετράχρονος φυσικά, και έχει ένα ντελόρτο 29 εδώ πέρα για να δίνει πνοή. Φυσικά αυτή η πνοή είναι τα 24 άλογα που τα αποδίδει στις 8.500 στροφές. Δεν το λες και ότι σκίζει τους δρόμους και τους κομματόδρομους, αλλά αν πάμε στο 1971 και αν σκεφτούμε ότι το βάρος αυτής της μοτοσυκλέτας είναι μόλις 132 κιλά, είναι μια εξαιρετική μοτοσυκλέτα. Επίσης, όλα αυτά
οδηγούνται σε μετάδοση με αλυσίδα και 5 ταχύτητες. Τέλος. Αυτό το μηχανάκι είναι μια πάρα πολύ ευχάριστη μοτοσυκλέτα. Το έχουμε κάνει και πριν από 15 χρόνια βίντεο και το οδηγάμε και στο χώμα. Είναι πάρα πολύ ευχάριστο μηχανάκι, είναι πάρα πολύ ωραίο για καθημερινό, είναι πάρα πολύ αξιόπιστο και προφανέστατα ο τρόπος που δίνει κίνηση στις βαλβίδες πάνω είναι κομψοτέχνημα. Είναι πραγματικά κομψοτέχνημα. Τέτοια μηχανάκια δυστυχώς δεν βγαίνουν πια. Δεν βγαίνουν. Αλλά κοιτάξτε, είναι ελαφρύ και ευχάριστο. Αυτό. Τι άλλο να πει κανείς. Κάτσε να ξαναπάρω τη στάση 70's. Δεν ξέρω. Εντάξει Γεωργία, είμαι στο βίντεο μέσα. Ωραία. Αυτά. Αυτό ήταν ένα ακόμα Garage episode. Ελπίζω να το ευχαριστηθήκατε. Από την Γεωργία και τον Ιωάννη back of the camera, ευχαριστούμε πολύ που μας είδατε.